στεγνός, άμα... Ναι. Εντάξει, όπως έχω δώσει άλλα θα πιάνε και παραπάνω, εδώ είναι πιο καλύτερο περίπου. Καλά, εδώ τώρα έλεγε και ο Σουαρμένος, ο Γιάννης είναι ένα από τα 5, το δεύτερο ήταν στη θέση, στην Λευκάρα, δεν ξέρω πώς έκανε, πήρε 5 ας πούμε, ο Γιάννης ήταν το δεύτερο. Γιατί έχει το πλεονέκτημα, είναι τα δύο σπίτια, αυτό είναι το κάτω, είναι να χτίσει 30 τετραγωνικά κόμμα, σαν όπως είναι αυτό. Αλλά έχει, πώς το λένε, μέρες, δεν ξέρω πώς το λένε, η ξενοδοχειακή μονάδα από πάνω. Έχει πολλά προτερήματα.